Ήταν μια συνηθισμένη μέρα στο γραφείο. Έπινα τον καφέ μου. Όταν ξαφνικά ανακάλυψα ένα λάθος στα αρχεία μου. Μία πληρωμή λιγότερη. Κάθε μήνα από όταν ανέλαβα. Σαν κάποιος να προσπαθεί να μου διαφύγει. Σαν κάποιος να θέλει να με προκαλέσει. Challenge accepted. Έπρεπε να τον ανακαλύψω. Βασικός ύποπτος 1. Ο κολλητός μου. Ο απέναντι. Ίσως νομίζει ότι έχει τα μέσα. Βασικός ύποπτος 2. Ή από κάτω. Κάποτε ήθελε να με πληρώσει σε είδος. Βασικός ύποπτος 3. Ο αχώνευτος. Αυτό. Είναι πάρα πολύ αχώνευτος. Πήγα να το συναντήσω. Τα αίματα άναψαν γρήγορα. Σχεδόν πιαστήκαμε στα χέρια. Αποφασίσαμε να συνεργαστούμε, ψάξαμε και λύσαμε το μυστήριο. Ρε μ***κα ήσουνα και μας έφερες άνω κάτω. Πληρώνουν και οι διαχειριστές κοινόχρηστα. Ναι. Δεν το ήξερα. Ρε παιδιά, τα έχουμε ξαναπεί. Και οι διαχειριστές πληρώνουν κοινόχρηστα. Και αν κάποιος πει το αντίθετο, φέρ' τον στην πρόπερ. Σίγουρα,